Εννιάμπαλο ή δεκάμπαλο? Εσύ τι προτιμάς? Πάμε πρώτα να δούμε τις δύο πολύ σημαντικές διαφορές μεταξύ των δύο στυλ παιχνιδιού. Η πρώτη σημαντική διαφορά είναι ότι το εννιάμπαλο παίζεται με 9 μπάλες, ενώ το δεκάμπαλο παίζεται με 10 μπάλες. Ναι, είναι το αυτονόητο, ξέρω. Η δεύτερη και πιο σημαντική διαφορά για μένα έχει να κάνει με τους κανονισμούς. Στο εννιάμπαλο, ναι μεν παίζεις την μπάλα που έχει το μικρότερο αριθμό πάνω της, 1, 2, 3 έως 9, αλλά δεν δηλώνεις σε ποια τσέπη πρέπει να μπει η μπάλα. Ενώ στο δεκάμπαλο θα πρέπει να δηλώσεις σε ποια τσέπη θα πέσει η μπάλα. Εσύ τι προτιμάς? Γράψε μας στα σχόλια παρακάτω να μας πεις το αγαπημένο σου παιχνίδι. Και επίσης κάνε εγγραφή στο Black Tavros TV για να μην χάνεις κανένα από τα βίντεο που παρουσιάζουμε εγώ και η ομάδα μου.